Το Ινστιτούτο των Ανθρωπιστικών και Κοινωνικών Επιστημών, η ΑΚΕ όπως το λέμε, έθεσε ως βασικό του σκοπό την ευαισθητοποίηση όλων των μελών του και όχι μόνο των μελών της κοινωνίας, όλων των εκπαιδευτικών, των ακαδημαϊκών, προκειμένου να δώσει μια ανθρωπιστική και κοινωνική διάσταση σε όλα τα θέματα που καθημερινά μας απασχολούν. Όλοι εμείς που εμπλακήκαμε σε αυτό το Ινστιτούτο θέσαμε πολύ υψηλούς στόχους από την αρχή, υψηλούς και πολλαπλούς, και τους οποίους προσπαθούμε αργά αλλά σταθερά και με όσο γίνεται ποιοτικότερα βήματα να εκπληρώσουμε. Ήδη για κάποιους από αυτούς τους σκοπούς μπορώ να σας πω ότι έχουν γίνει σπουδαία πράγματα. Η αρχή έγινε με τον καλύτερο τρόπο και μπορώ να πω ότι κατά το μεγαλύτερο μέρος των στόχων, κάποιον από τους στόχους που θέσαμε, έχουν ήδη επιτευχθεί. Δηλαδή θα ήθελα να αναφέρω πριν πω για την αυριανή συνάντηση ότι όπως έχουμε αναφέρει και στο καταστατικό μας για τη διεύρυνση, τη διάδοση των γνώσεων, προβολή ερευνητικών αποτελεσμάτων που ήταν στους αρχικούς μας στόχους, μπορώ να όχι μόνο εγώ να υπερηφανευτώ, αλλά και όλοι που εμπλεκόμαστε, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, τα μέλη όλου του ΙΑΚΕ, ότι στον πρώτο χρόνο λειτουργίας κιόλας έχουμε προσπαθήσει να εκπληρώσουμε τον ένα, τους δύο, τους τρεις, τους δέκα στόχους που θέσαμε με τον καλύτερο τρόπο, γιατί ξεκινώντας από το πρώτο μας συνέδριο που ήταν πέρυσι 24-26 Απριλίου, το οποίο είχε μια τεράστια ανταπόκριση στον κόσμο, καταφέραμε ήδη μέσα από αυτό να δώσουμε στον κόσμο την ακαδημαϊκή γνώση που έχει παραχθεί μέσα από έρευνες, εργασίες από διάφορους ερευνητικούς χώρους, και η αποτελεσματικότητα που είχε το τεράστιο αυτό συνέδριο που έγινε πέρυσι μας έδωσε τη δυνατότητα να συνεχίσουμε και φέτος. Βεβαίως, μέσα στους στόχους του Ινστιτούτου ήταν και η κύκλη διαλέξεων, η σύμπραξη με άλλα Ινστιτούτα. Γι' αυτό και σας λέω ότι κάποιοι από τους στόχους ήδη έχουν επιτευχθεί, αφού ήδη έχουμε ανοίξει συνεργασίες με άλλα επιστημονικά Ινστιτούτου, και πάμε τώρα στον κύκλο διαλέξεων, τον οποίο είχαμε ήδη προγραμματίσει να ξεκινήσουμε πολύ νωρίτερα, λόγω διαφόρων εμποδίων απρόβλεπτων βέβαια, όχι από την πλευρά του Ινστιτούτου, καθυστέρησαν αυτό τον κύκλο διαλέξεων. Ξεκινάμε τώρα με τον κύριο Πανούση αύριο στις 7 η ώρα στην αίθουσα Καστελάκη του επιμελητηρίου στις 7 το απόγευμα. Είναι ένα πρόσωπο που όλοι γνωρίζουμε, που ξέρουμε τον τολμηρό και πολιτικό αλλά και ποιοτικό του λόγο, και ξεκινάμε με ένα θέμα, διαφθορά, ο ύπουλος εχθρός της Δημοκρατίας, το οποίο καλούμε τον κόσμο να ακούσει τον κύριο Πανούση, να συνομιλήσει μαζί του, να θέσει τα ερωτήματά του, να προβληματιστούμε μέσα σε αυτή την διάλεξη που αύριο ξεκινάμε. Άκρος επίκαιρο. Στις 7 στην αίθουσα Καστελάκη του επιμελητηρίου. Να πούμε επίσης ότι θα συντονίσει την αυριανή εκδήλωση ο καθηγητής στο Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, ο γνωστός σε όλους μας, ο κύριος Νίκος Παπαδάκης. Η συνέχεια ποια θα είναι, κυρία Μαράκη, μένοντας σε αυτό τον κύκλο των διαλέξεων? Κοιτάξτε, η συνέχεια θα καθορίζεται κάθε φορά και θα ανακοινώνεται στον κόσμο πολύ νωρίτερα από την πραγματοποίησή του, ώστε ο κόσμος να γνωρίζει και να μπορεί να προγραμματίζει τις συναντήσεις αυτές. Καταλαβαίνω. Να μπορούν και οι ομιλητές βεβαιότατα σε αυτές τις κρίσιμες στιγμές, οικονομικές και πολιτικές, να μπορούν να ανταποκρίνονται στην ανάγκη αυτή, δηλαδή να βρίσκονται εδώ στο Ηράκλειο. Πάτε τον Απρίλιο και με ένα συνέδριο. Ναι. Δύο κουβέντες μόνο, γιατί θα τα πούμε αναλυτικά εντός των επόμενων ημερών, κυρία Μαράκη, έτσι να γνωρίζει ο κόσμος βάσει της πρώτης αναφοράς που έκανα. Ακριβώς, κυρία Δουλειράκη, επειδή είπατε για τον επόμενο μιλητή ποιος θα είναι και τι προγραμματίζουμε, σας λέω ότι σε δύο εβδομάδες έχουμε το μεγάλο συνέδριο, το μεγάλο επιστημονικό συνέδριο που ετοιμάζουμε, γι' αυτό και ο επόμενος κύκλος διαλέξεων θα πάει αμέσως μετά. Έτσι έχουμε την προετοιμασία, η οποία
φτάνει στο τέλος της πια και ερχόμαστε στην υλοποίηση του δεύτερου επιστημονικού συνεδρίου με διεθνή συμμετοχή και θέμα τοπική αυτοδιοίκηση, εκπαίδευση διαβίου μάθηση, η παιδεία και ο πολιτισμός ως πυλώνες περιφερειακής ανάπτυξης. Ένα πολύ επίκαιρο και πολύπλευρο θέμα. Έχουμε τη χαρά να πούμε ότι οι συμμετοχές έχουν ξεπεράσει κάθε προσδοκία. Έχουμε μεγάλες προσωπικότητες οι οποίες συμμετέχουν ως προσκεκλημένοι μας. Οι εισηγητές μας είναι από την τοπική αυτοδιοίκηση και την ακαδημαϊκή κοινότητα. Είναι ένα πολύ πλούσιο συνέδριο. Ανοίγει ένα τις πύλες του συνέδριο. Ακριβώς πότε το επιστημονικό ακριβώς αυτό συνέδριο? Ακριβώς 1 Απριλίου και ολοκληρώνεται στις 3 Απριλίου την Κυριακή. Με συμπόσια, εργαστήρια, τα οποία τα συμπόσια έχουν να κάνουν και με εκπαίδευση και με αυτοδιοίκηση. Τα εργαστήρια τα οποία θα γίνονται παράλληλα, θα λειτουργούν 4 αίθουσες στον ίδιο χώρο. Έχουμε συνεχόμενες εισηγήσεις προφορικές αλλά και αναρτημένες στο χώρο του φουαγέ του ξενοδοχείου. Ωραία. Αρκετά πλούσιο πρόγραμμα.